Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όσες τρέχουν. Χρόνια πολλά σε όσες τρέχουν για να φτάσουν. Χρόνια πολλά σε όσες τρέχουν και δεν φτάνουν. Χρόνια πολλά για όσες έτρεξαν αλλά δεν κατάφεραν να ξεφύγουν. Χρόνια πολλά, κορίτσια. Νερό να πίνετε. Με ποια γυναίκα θα ήθελες να μοιραστείς αυτή τη γιορτή? Με τη μητέρα μου και τη γιαγιά μου. Με ποια γυναίκα θα ήθελες να περάσεις αυτή τη γιορτή? Με την αδερφή μου. Ποια γυναίκα σε έκανε να πεις και εγώ μπορώ? Ο εαυτός μου. Ποια γυναίκα σου έμαθε τι σημαίνει δύναμη? Η Ατζολίνα Τζολί, με αυτό που έκανε με τη διπλή μαστεκτομή, που το έκανε προληπτικά, για προληπτικούς λόγους. Ποια γυναίκα της ζωής σου αξίζει μια μεγάλη αγκαλιά? Η μεγάλη αγκαλιά που θα δώσω είναι στο μεγαλύτερο πλάσμα που μου έδωσε ο Θεός, την κόρη μου. Ποια γυναίκα θαυμάζεις περισσότερο στη ζωή σου? Τη μαμά μου φυσικά, αλλά και 2-3 άλλους. Φίλες? Γνωστές και πάει λέγοντας. Ποια γυναίκα θαυμάζεις? Θαυμάζω την κάθε Ελληνίδα νοικοκυρά που μέσα από το δικό της χώρο δίνει ένα προσωπικό άθλο μεγαλώνοντας και προσφέροντας την οικογένειά της. Θαυμάζω γενικά την Ελληνίδα μάνα που μέσα από τον αγώνα της προσφέρει και βγάζει με χρηστά ήθη και με αρχές και με αξίες ανθρώπους άξιους στην κοινωνία. Ποια γυναίκα επηρέασε περισσότερο τη ζωή σου? Αρχικά η μητέρα μου, όπως όλα τα κορίτσια σε αυτή την ηλικία, και αργότερα φυσικά οι τρεις κόρες μου, με τη σκέψη τους, τον δυναμισμό τους, τη στάση ζωής τους. Ποια γυναίκα σου άλλαξε τον τρόπο που βλέπεις τον κόσμο? Η αδερφή μου. Λοιπόν, αφιερώνω τη μέρα σε όλες τις γυναίκες του κόσμου. Θαυμάζω εμένα. Είχα πρότυπο εμένα και προσπαθούσα πάντα για το καλύτερο. Για μένα. Χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες του κόσμου. Με αφορμή την ημέρα της γυναίκας, θα ήθελα να μιλήσω κι εγώ για τις γυναίκες εκείνες που με βοήθησαν, με καθοδήγησαν, με νουθέτησαν και με διαμόρφωσαν ώστε να μπορώ να μιλήσω σήμερα για αυτές. Θέλω να μιλήσω για τη γυναίκα που με επηρέασε περισσότερο στη ζωή μου, που αποτέλεσε πρότυπο για το τι θέλω να είμαι και τι να μην είμαι, για τη γυναίκα αυτή που με έμαθε πως αν εγώ ίδια δεν φροντίσω τον εαυτό μου δεν θα το κάνει κανείς για μένα και να της πω ένα δημόσιο ευχαριστώ και αυτή είναι η μαμά μου. Θέλω να μιλήσω επίσης για τη γυναίκα που με έμαθε να πιστεύω περισσότερο στον εαυτό μου, να βλέπω πλέον τον κόσμο με διαφορετική ματιά και με έκανε να πω και εγώ μπορώ. Και η γυναίκα αυτή δεν είναι μία αλλά δύο, δεν είναι πιο μεγάλες από μένα, αλλά είναι πιο μικρές και είναι οι κόρες μου. Όσο για τη γυναίκα που θαυμάζω περισσότερο και μου έμαθε τι είναι δύναμη, αυτή είμαι εγώ. Γιατί με έμαθα μέσα από δύσκολες φάσεις της ζωής μου να είμαι ευγνώμων για αυτό που είμαι πλέον και να μπορώ να κοιτάζω τον εαυτό μου στον καθρέφτη ακόμα και στιγμές που δεν τον αναγνωρίζω. Τέλος, η γυναίκα που θέλω και αξίζει μια τεράστια αγκαλιά σήμερα για μένα είναι η αδερφή μου. Γιατί όσο μικρή κι αν είναι πάντα εδώ για μένα και πάντα δίπλα μου στα δύσκολα. Χρόνια πολλά κυρίες μου, χρόνια πολλά γυναίκες και να μην ξεχνάτε πόσο υπέροχα και δυνατά πλάσματα είμαστε. Θα ήθελα κι εγώ με τη σειρά μου να πω για αυτή τη μέρα. Για μένα πρότυπο είναι ο μπαμπάς μου, γιατί εφόσον μείναμε σε μικρή ηλικία, χάσαμε τη μαμά μας, ο μπαμπάς μας ήταν αυτός που μας μεγάλωσε, μας έδωσε αξίες και γενικά μας πρόσφερε πολλά μέχρι να φύγει από τη ζωή. Ήταν και θα είναι ο πιο σημαντικός άνθρωπος στη ζωή μας. Αν και υπάρχει η γιορτή του μπαμπά, για μας ήταν πρώτα
μας στάθηκε και μαμά και μπαμπάς σε όλα μας. Θα μιλήσω για δύο γυναίκες που έχω και θαυμάζω στη ζωή μου. Η πρώτη είναι η μαμά μου, η οποία πίστεψε σε μένα πριν από εμένα. Με στήριξε και με στηρίζει σε ό,τι και αν έχω ακολουθήσει στη ζωή μου, σε ό,τι και αν θέλω να κάνω, σε ό,τι και αν ήθελα να κάνω. Μου έμαθε να είμαι δυνατή και να μην τα παρατάω ποτέ. Της χρωστάω ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτό που έχω γίνει σήμερα. Η δεύτερη είναι η γιαγιά μου, που δίπλα της έμαθα να έχω υπομονή και αντοχή σε ό,τι και αν μου φέρει η ζωή και πως κάποια στιγμή θα ανταμοιφθώ για ό,τι θέλω να κάνω στη ζωή μου. Χρόνια πολλά, χρόνια μας πολλά, χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες του κόσμου. Ποια γυναίκα σε εμπνέει? Η φίλη μου η Ζηνοβία. Ποια γυναίκα σε έκανε να πιστέψεις περισσότερο στον εαυτό σου? Τζένι Θεωνά. Η ηθοποιός. Ναι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ταυτίζομαι για κάποιο λόγο μαζί της. Τέλεια, Ίσως επειδή ευχαριστούμε. και τα μωρά μας είναι στην ίδια ηλικία αυτή τη στιγμή. Υπέροχα. Συνέχισε να πιστεύεις. Ευχαριστώ πολύ. Ποια γυναίκα αποτέλεσε πρότυπο για σας? Η Ζωή Λάσκαρη. Ποια γυναίκα σου έμαθε τι σημαίνει δύναμη? Η μαμά μου. Ποια γυναίκα θα ήθελες να πάρεις αγκαλιά? Την αδερφή μου την Άννα. Ποια γυναίκα αποτέλεσε για σένα πρότυπο? Αδιαμφισβήτητα η μαμά μου. Άννα, με ποια γυναίκα θα ήθελες να μοιραστείς αυτή τη γιορτή? Αυτή την ημέρα θα ήθελα να είχα τη μανούλα μου. Γεωργία, ποια είναι η γυναίκα που άλλαξε τον τρόπο που σκέφτεσαι? Είναι ένα κοριτσάκι 18 χρονών. Την αγάπησα, την αγαπώ και την αγαπώ για πάντα και τη λένε Ελένη. Ποια γυναίκα άλλαξε τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή? Να σου πω, ο εαυτός μου. Ποια γυναίκα αποτέλεσε πρότυπο για σένα? Μεγάλο πρότυπο για μένα υπήρξε η γιαγιά μου η Μαρία, που περνάγαμε όλα τα καλοκαίρια μαζί στην Ήο, 3 μήνες, και μεγάλωσε άξια, 6 αγόρια, κάτω από αντίξωες συνθήκες της τότε εποχής. Με ποια γυναίκα θα θέλατε να περάσετε αυτή τη μέρα? Με την κόρη μου τη μεγάλη. Ποια γυναίκα άλλαξε τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή? Ποια γυναίκα αποτέλεσε για σένα πρότυπο? Η μαμά μου. Αγγελική, με ποια γυναίκα θα ήθελες να μοιραστείς αυτή τη μέρα? Με την κόρη μου. Έλενα, με ποιον θα ήθελες να μοιραστείς αυτή τη μέρα? Με τις φίλες μου. Ποια γυναίκα σε εμπνέει? Μα φυσικά η κόρη μου. Θα ήθελα να μου πεις με ποια γυναίκα θα ήθελες να γιορτάσεις αυτή τη μέρα. Αρχικά δεν θεωρώ ότι πρέπει να γιορτάζεται όπως γίνεται συνήθως. Γιατί αυτές οι γυναίκες πεθάνανε για να μπορώ εγώ να δουλεύω, για να μπορώ να έχω κάποιο δικαίωμα παραπάνω από αυτά που είχαν αυτές. Οπότε δεν θα γιορτάσω. Βάσια, ποια γυναίκα θα ήθελες να είχες γνωρίσει? Ωραία ερώτηση. Αλλά θα προτιμούσα, όχι της σύγχρονης εποχής, θα ήθελα να πάμε λίγο πίσω στην Ελληνική Επανάσταση του 21, στις γυναίκες του Ζάλογκου. Ήταν μεγάλη θυσία το να σκοτώσει το παιδί σου. Χριστίνα, ποια γυναίκα θα ήθελες να ευχαριστήσεις δημόσια? Τη μανούλα μου για όλους τους προφανείς λόγους. Ποια γυναίκα σε έκανε να αλλάξεις τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή? Δεν με έκανε καμία γυναίκα να αλλάξω τον τρόπο που βλέπω τη ζωή. Με έκανε ο εαυτός μου, ο τρόπος ζωής μου και προσπαθώ κάποια πράγματα ή να τα βάλω ή να τα βγάλω από τη ζωή μου. Ζωζό, ποια γυναίκα αποτέλεσε για σένα πρότυπο? Η μητέρα μου. Για την αυτοδυναμία της, το δυναμισμό της, την εργατικότητά της και την τιμιότητά της. Ιωάννα, ποια γυναίκα θα ήθελες να αγκαλιάσεις για αυτή τη μέρα? Θα ήθελα να αγκαλιάσω όλες τις γυναίκες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε εμπόλεμη ζώνη και προσπαθούν με νύχια και με δόντια να σώσουν τα παιδιά τους, τον εαυτό τους, την οικογένειά τους, τα πάντα. Μαρία, ποια γυναίκα σε εμπνέει?
Με εμπνέει οποιαδήποτε γυναίκα έχει βιώσει την απώλεια του παιδιού της και μέσα από αυτό συνεχίζει να παλεύει τη δύσκολη καθημερινότητα. Βάσο, ποια γυναίκα σε εμπνέει? Δεν έχω κάποια συγκεκριμένη, αλλά θα ήθελα να μιλήσω για τις γυναίκες που παλεύουν με τον καρκίνο, που δίνουν αγώνα να μεγαλώσουν τα παιδιά τους και πρέπει να σταθούν όρθιες και για τον εαυτό τους και για την οικογένεια. Λαμπρινή, ποια γυναίκα σε έκανε να πιστέψεις περισσότερο στον εαυτό σου? Ο εαυτός μου. Χρόνια πολλά σε όλους. Αγαθή, ποια γυναίκα θα ήθελες να αγκαλιάσεις αυτή τη γιορτή? Θα ήθελα να αγκαλιάσω τη μαμά μου. Σήμερα, στις 8 Μάρτη του 2026, γιορτάζουμε όλες εμείς. Γιατί πίσω, στο όχι και τόσο μακρινό, 1914, κάποιες αγωνίστηκαν για τα δικαιώματά τους και κατ' επέκταση για τα δικά μας. Η 8η Μάρτη καθιερώθηκε λοιπόν ως η ημέρα μνήμης των αγώνων του κινήματος για τα δικαιώματα των γυναικών. Αντλώντας έμπνευση από εκείνες, παλεύουμε σε προσωπικό, κοινωνικό και επαγγελματικό επίπεδο. Μαθαίνουμε να σεβόμαστε η μία την άλλη, όταν νιώθουμε την ανάγκη να ζητάμε βοήθεια και όταν βλέπουμε την ανάγκη να προσφέρουμε βοήθεια, γιατί η γυναικεία αλληλεγγύη μπορεί να ξεπεράσει όλα τα εμπόδια. Χρόνια μας πολλά λοιπόν και του χρόνου με υγεία. Σταυρουλά, ποια γυναίκα σε έκανε να πιστέψεις περισσότερο στον εαυτό σου? Δεν είναι μία, δεν είναι δύο, είναι στο σύνολο 9. Είναι μια ομάδα γυναικών που είναι δίπλα μου, με εμπνέουν καθημερινά, με εξελίσσουν και με κάνουν πιο δυνατή. Χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες, για κάθε γυναίκα που αγωνίζεται, που ονειρεύεται, που στηρίζει, που διεκδικεί και που συνεχίζει να κοιτά μπροστά, ακόμα κι αν οι δρόμοι βαδίζονται κάπως δύσκολα. Χρόνια πολλά σε όλες. Μένια, ποια γυναίκα σε έκανε να πεις και εγώ μπορώ? Όλες αυτές οι γυναίκες που σπούδασαν, που δουλεύουν καθημερινά για την οικογένειά τους, αυτές που γέννησαν, αυτές που δεν γέννησαν, αυτές που βρίσκονται στα νοσοκομεία, στους δρόμους, στα σχολεία, όλες αυτές οι γυναίκες καθημερινά με κάνουν να λέω και εγώ μπορώ. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στις γυναίκες πάλεψαν και παλεύουν για τα δικαιώματα των γυναικών και καλούν όλα αυτά τα λόγια εμψύχωσης, ενθάρρυνσης, αγάπης, αλληλοστήριξης που λέμε σήμερα, να τα λέμε μία στην άλλη κάθε μέρα. Γιατί η μέρα της γυναίκας δεν είναι μόνο μία μέρα το χρόνο, αλλά κάθε μέρα. Χρόνια πολλά σε όλες. Χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες. Σε όλες αυτές τις γυναίκες που καθημερινά εκεί έξω δίνουν τη μάχη τους κόντρα σε όλους και σε όλα και μας δίνουν δύναμη και γίνονται έμπνευση για όλες εμάς. Λοιπόν, με ρωτήσατε ποια γυναίκα θαυμάζω περισσότερο, ποια γυναίκα αποτελεί πρότυπο, ποια γυναίκα αξίζει μια τεράστια αγκαλιά. Η απάντηση είναι κοινή για όλες αυτές τις ερωτήσεις και είναι μία. Είναι η μητέρα μου, είναι αυτονόητη η απάντηση και δεν θα πρωτοτυπήσω καθόλου. Είναι η μαμά μου, γιατί μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια μας έμαθε να αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες της ζωής με χαμόγελο. Μας δίδαξε ότι τελικά το σκοτεινό, το απειλητικό, το δύσκολο, το επικίνδυνο είναι κομμάτια αναπόσπαστα της καθημερινότητάς μας και αν δεν τα αγκαλιάσουμε, ποτέ δεν θα μπορέσουμε να δούμε το φως μέσα στο σκοτεινό τούνελ. Η μαμά μου λοιπόν είναι ένας τέτοιος άνθρωπος πολύ δυναμικός, που στέκεται όρθια στις δυσκολίες της, τις αντιμετωπίζει με χιούμορ και εύχομαι, ελπίζω να έχω καταφέρει μέχρι τώρα τουλάχιστον να κλέψω αυτό το πολύτιμο στοιχείο του χαρακτήρα της. Ποια γυναίκα θαυμάζεις πιο πολύ? Τα κορίτσια μου. Ποια γυναίκα θα ήθελες αν μπορούσες να την ξαναγκαλιάσεις? Τη Γεωργία. 8 χρόνια πριν σαν σήμερα, τη γιορτή της γυναίκας, πήρα το πτυχίο μου από τη σχολή που είχα ελεύθερα επιλέξει. Βγήκα σε ένα επάγγελμα στο οποίο η γυναικεία συμμετοχή συνεχίζει και αυξάνεται. Εύχομαι και ελπίζω για όλες τις γυναίκες και όλες τις κοπέλες
να καταφέρουν να έχουν αυτή την ελεύθερη επιλογή που είχα εγώ, που δυστυχώς δεν είναι παντού δεδομένη, και εύχομαι όλες μας να βρούμε το δικό μας εαυτό και τη δική μας ομορφιά και όχι αυτή που μας επιβάλλουν τα στερεότυπα. Η γυναίκα που μου δίνει δύναμη είναι αυτή που ξυπνάει το πρωί και παλεύει για την οικογένειά της, τη δουλειά της, ακόμα και για τη ζωή της. Χρόνια πολλά! Η γυναίκα που θαυμάζω εγώ στη ζωή μου είναι η μαμά μου, γιατί είναι εκείνη που με στήριξε και με βοήθησε να γίνω ο άνθρωπος που είμαι σήμερα. Όμως θαυμάζω επίσης πάρα πολύ και τις γυναίκες που αποφασίζουν να γίνουν μάνες σε αυτή τη δύσκολη εποχή που διανύουμε. Εύχομαι σε όλες τις νέες μανές να είστε καλά, να έχετε αντοχή και δύναμη. Σας θαυμάζουμε και σας αγαπάμε. Σας στέλνω μια μεγάλη αγκαλιά σε όλες. Χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες. Η γυναίκα που θαυμάζω περισσότερο είναι η μαμά μου, γιατί μου έμαθε να είμαι δυνατή, να προσπαθώ και να πιστεύω στον εαυτό μου. Χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες. Από μικρή, θαύμαζα πάρα πολύ τις γιαγιάδες μου. Γυναίκες δυνατές, που έμαθαν να αντέχουν, να τα χωράνε όλα μέσα στη μέρα. Εγγόνια, κήπους, δουλειές, του σπιτιού, σύζυγο. Αυτές τις δυνατές γυναίκες. Σήμερα θαυμάζω όλες τις γυναίκες. Αυτές που είναι δυνατές και αντέχουν. Αυτές που δεν είναι δυνατές και προσπαθούν να αντέξουν. Όλες τις φίλες μου, όλες αυτές που βλέπω έξω, τις θαυμάζω. Και εσένα τώρα που με κοιτάς, και εσένα σε θαυμάζω. Γιατί και εσύ κάνεις το δικό σου αγώνα που μόνο εσύ το ξέρεις. Ας στηρίξουμε λίγο η μία την άλλη. Η γυναίκα που θαύμαζα και εξακολουθώ να θαυμάζω ακόμα είναι η μαμά μου, η οποία με έμαθε τι σημαίνει τρυφερότητα, ανειδιτολής αγάπη και δύναμη. Ας είναι η σημερινή μέρα το σημάδι μας να αγαπάμε και να υποστηρίζουμε περισσότερο η μία την άλλη. Θαυμάζω όλες τις φίλες μου και όλες τις γυναίκες του περιβάλλοντός μου που προσπαθούν να χωρέσουν στην καθημερινότητά τους οικογένεια, δουλειά, παιδιά, λογαριασμούς, επιθυμίες, ενοχές, βόλτες, ταξίδια, όνειρα, χειρουργία. Γυναίκες που προσπαθούν να βελτιώσουν συνεχώς τις σχέσεις τους με τους γονείς τους, με τους φίλους τους, με τους συζύγους τους, με τα παιδιά τους. Γυναίκες που προσπαθούν να κάνουν αυτό τον κόσμο μας καλύτερο. Αγκαλιάζω σήμερα όλες αυτές τις γυναίκες, αγκαλιάζω τις φίλες μου, αγκαλιάζω εμένα και μας εύχομαι να μας αγαπάμε. Η γυναίκα της ζωής μου που αξίζει σήμερα μια αγκαλιά είναι η μαμά μου, γιατί είναι πάντα δίπλα μου, με στηρίζει και μου μαθαίνει πόσο σημαντική είναι αγάπη και δύναμη μιας γυναίκας. Θαυμάζω τις κόρες μας που δεν κολώνουν, να τα πούν όπως θέλουν, να ξεσπάσουν, να γελάσουν, να κλάψουν δυνατά, δεν τους νοιάζει τι θα πούν οι άλλοι. Και η μεγαλύτερη πρόκληση πιστεύω είναι να σταματήσουμε να κρίνουμε μία την άλλη, ό,τι και να κάνει. Χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες, σε όλες τις γυναίκες που δίνουν κάθε μέρα τον αγώνα τους, σε όλες τις γυναίκες που όλες τις θαυμάζουμε και είναι αφανείς ήρωες. Χρόνια πολλά στις μανούλες που είναι πάντα τα πρότυπά μας, στις περισσότερες περιπτώσεις, και προσωπικά σε μένα, στη δική μου μαμά και στην αγαπημένη μου καθηγήτρια που με ενέπνευσε να γίνω κι εγώ. Η σειρά μου λοιπόν. Εγώ θεωρώ δεδομένο ότι θα πρέπει όλες να ευχαριστήσουμε ξεχωριστά τη μαμά μας, αλλά εγώ θα πρωτοτυπήσω. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τη φίλη μου την Κωνσταντίνα, που ήταν σε όλα δίπλα μου, σε εύκολα, δύσκολα, σε όλες τις στιγμές της ζωής μου. Την ευχαριστώ πολύ λοιπόν και θέλω να δώσω μια μεγάλη αγκαλιά. Δεν μπορώ δυστυχώς ακόμα να της τη δώσω γιατί δεν την έχω γεννήσει ακόμη. Είναι η κόρη μου. Σήμερα σκέφτηκα ότι υπάρχει μία γυναίκα στη ζωή μου που αξίζει την πιο μεγάλη μου αγκαλιά και αυτή η γυναίκα σίγουρα είναι η μαμά μου. Είναι μια γυναίκα που στάθηκε δίπλα μου στα δύσκολα, στα εύκολα, στα όμορφα, στα άσχημα. Ίσως να μην της το λέω τόσο συχνά, αλλά η αγάπη της είναι κάτι που κουβαλάω κάθε μέρα μαζί μου. Μια αγκαλιά σήμερα σίγουρα δεν φτάνει για να της πω ευχαριστώ, αλλά σίγουρα είναι μια αρχή. Χρόνια μας πολλά, κορίτσια.
Χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες που αγωνίζονται, στις γυναίκες που στηρίζουν, που εμπνέουν, στις γυναίκες που δεν σταματούν να είναι μάχημες και να ανταπεξέρχονται σε όλες τις δυσκολίες. Γιατί αυτές είμαστε. Να είστε δυνατές. Θέλω να κάνω μια ξεχωριστή μνήμα σε έναν άνθρωπο που αγαπώ και θα αγαπώ για πάντα. Στέλλα. Για εκείνες τις νύχτες που γύριζα μόνη στη θέα μιας μορφής, το αίμα μου να παγώνει. Για όλα τα χέρια που σφίγγουν κλειδιά, γινόμαστε όλες μαζί μια γροθιά. Δικαίωμα δεν έχεις στο σώμα μου επάνω, δεν σου πέφτει λόγος που πάω και τι κάνω. Δεν είναι αγάπη ο πόνος κι η βία, όλες απαντάμε αν αγγίξεις μία. Γυναίκα στάσου κι άκουσε το κλάμα της ψυχής σου. Ψάξε τα χνάρια που άφησες σημάδια στη ζωή. Άκουσε τον αγώνα σου, τη σιωπηρή κραυγή σου, τα όχι σου που άλλαξαν της μοίρας στη γραφή. Γίνα μαζόνα και σπαθί και πάλεψε, γιατί οι πρίγκιπες που σου ταξαν δεν είναι αληθινοί. Γυναίκα ακόμα μια φορά φώναξε ταν η επιτάς στους φόβους σου που έμαθες κρυφά να κουβαλάς. Ξέχνα κυρά πως έζησες σε άδικους καιρούς και το φουστάνι φόρεσες τις φραγκογιανούς. Γίνε τραγούδι κι ομορφιά για σένα μια φορά, του κόσμου καπετάνισσα, άνοιξε τα πανιά. Μαρία, Άννα, Δέσποινα, Αγγελική, Ελένη, η Πινελόπη έπαψε στον αργαλιό να υφαίνει. Παίξε τον ρόλο απ' την αρχή, ανέβα στην σκηνή, μέθα στο χειροκρότημα και σπάσε τη σιωπή. Γίνε ένα δάκρυ τρυφερό και κλάμα προσευχής. Γίνε στιχά και ερωτικό στο πήμα της ζωής. Γίνε τραγούδι κι ομορφιά για σένα μια φορά, του κόσμου καπετάνισσα, άνοιξε τα πανιά.